Το μίσος και η αντιδικία φέρνουν πάντα και άλλο μίσος. Μια παλιά κληρονομιά γίνεται η αφορμή για ένα άγριο, μελετημένο έγκλημα με θύμα μια ολομόναχη γυναίκα. Το διόροφο κτίριο έμοιαζε με παγίδα. Εκεί ζούσε εκείνη η γυναίκα, μόνη, κουβαλώντας το βάρος μιας παλιάς κληρονομιάς του πατέρα της από το 1962. Ένα ακίνητο γεμάτο κρυμμένες έχθρες. Στο ίδιο μέρος η γυναίκα είχε δώσει παλαιότερα ένα δωμάτιο στον αδερφό της, όταν εκείνος βγήκε από τη φυλακή. Το κρίμα του είχε θανατώσει τον ίδιο του τον πατέρα. Το αίμα έπαιρνε και άλλο αίμα. Τα δύο αδέρφια είχαν μεγάλους καυγάδες. Εκείνος απαιτούσε μερίδιο από τα ακίνητα, όμως ο νεκρός πατέρας είχε αφήσει το μεγαλύτερο μέρος στην κόρη. Η γυναίκα δεν έκανε ποτέ δική της οικογένεια. Είχε μείνει σε πολλά ειδικά ιδρύματα για ψυχολογικά προβλήματα. Η τελευταία της νοσηλεία ήταν στο κρατικό νοσοκομείο Σερών, από την 1η Μαρτίου μέχρι τα μέσα Ιουνίου του 2001. Όταν βγήκε γύρισε πίσω. Ο αδερφός της είχε πεθάνει τον Μάιο του ίδιου έτους. Έμενε πλέον ολομόναχη. Από την ημέρα που βγήκε μέχρι την μαύρη ημερομηνία της δολοφονίας, ο γιος του αδερφού της την ενοχλούσε. Ζητούσε περιουσία που δεν του ανήκε. Όλη η γειτονιά και οι συγγενείς γνώριζαν για την άγρια κόντρα τους. 6 Ιουλίου του 2001, ώρα 5 το απόγευμα, ο άντρας έφυγε από ένα καφενείο. Η απόφασή του είχε ήδη πάρθει. Ήθελε να την αφανίσει για να πάρει τα πάντα. Πήγε στο κτίριο και τη βρήκε να κάθεται στο μπαλκόνι. Οι κουβέντες άναψαν πάλι για τα κτήματα. Ξαφνικά η βία ξέσπασε. Τη χτύπησε με μανία στο κρανίο. Πιθανόν δεν χρησιμοποίησε μόνο τα χέρια του, αλλά έριξε το κεφάλι της με δύναμη στο πάτωμα. Τα τραύματα ήταν φρικτά. Η εικόνα του εγκλήματος ήταν καθαρή. Στην άκρη του μπαλκονιού, 2,5 μέτρα μακριά από τη σκάλα από μπετόν, το έδαφος μαρτυρούσε τον τρόμο. Εκεί βρέθηκε ένα κομμάτι από την τεχνητή οδοντοστοιχεία της και ένα τεχνητό δόντι βουτυγμένο στο σκοτάδι εκείνης της ημέρας. Στη συνέχεια, ο άντρας έφραξε με μανία τις διόδους του αέρα της γυναίκας. Έβαλε βαθιά στο στόμα της κομμάτια από πανί. Παράλληλα, έκλεισε με δύναμη τη μύτη της με το ένα του χέρι, ενώ με το άλλο πίεζε το λαιμό της. Η γυναίκα έχασε τη ζωή της από έλλειψη αέρα και πνιγμό. Η ιατρική αναφορά το επιβεβαίωσε ξεκάθαρα, μιλώντας για θάνατο από ασφυξία και πνιγμό με γυμνά χέρια. Η φρίκη είχε και συνέχεια. Ο ένοχος τράμπηξε το άψυχο κορμί της γυναίκας μέσα στο δωμάτιο όπου εκείνη ζούσε. Το άφησε πάνω στο κρεβάτι, όπου και εντοπίστηκε αργότερα. Το κάλυψε καλά με τα σεντόνια και τις κουβέρτες. Μετά κλείδωσε καλά την πόρτα του δωματίου, κράτησε το κλειδί μαζί του και έφυγε. Πήγε στο δικό του σπίτι, εκεί κοντά, όπου έμενε με τη μητέρα του και έπεσε να κοιμηθεί. Όμως η άγρια επίθεση δεν έμεινε κρυφή. Μια γυναίκα από τη γειτονιά είδε όλη τη βία. Ειδοποίησε αμέσως τον αδερφό της γυναίκας και τη σύζυγό του. Εκείνοι έτρεξαν γρήγορα στο κτίριο. Βρήκαν την πόρτα κλειδωμένη και η γυναίκα δεν απαντούσε, φωνάζοντας το όνομά της. Κάλεσαν αμέσως την αστυνομία. Οι άντρες του τμήματος μαζί με τον αστυνομικό που κατέθεσε έσπασαν την κλειδωμένη πόρτα και βρήκαν το νεκρό κορμί στο κρεβάτι, καλυμμένο με τα κλινοσκεπάσματα. Γύρω στις 10 το βράδυ της ίδιας ημέρας, η αστυνομία τον αναζήτησε στο σπίτι του ως κύριο ύποπτο μετά τα όσα είπε η γειτόνισσα για την επίθεση. Εκείνος συνελήφθη. Παραδέχτηκε αμέσως το έγκλημά του. Μάλιστα άπλωσε μόνος του τα χέρια του για να του βάλουν τις χειροπέδες. Έδειξε ακόμα στους αστυνομικούς το έπιπλο δίπλα στο κρεβάτι του, όπου είχε κρύψει το κλειδί από το δωμάτιο του θύματος. Η δολοφονική του πρόθεση
ήταν ξεκάθαρη. Η ηρεμία του μυαλού του την ώρα του εγκλήματος επιβεβαιώνεται από όλη τη δικαστική έρευνα. Κανείς δεν ανέφερε κανένα γεγονός που να προκάλεσε θυμό ή έντονη οργή εκείνη τη στιγμή. Η γυναίκα δεν το προκάλεσε. Μόλις ο άντρας έφτασε στο κτίριο, επιτέθηκε αμέσως και με απίστευτη αγριότητα. Την θανάτωσε με το φρικτό τρόπο που ήδη γνωρίζουμε. Ενήργησε γρήγορα και με παγωμένο αίμα. Όλα ήταν προγραμματισμένα, μελετημένα και με λογικούς υπολογισμούς πριν, κατά τη διάρκεια και μετά το έγκλημα. Ο κατηγορούμενος βέβαια προσπάθησε να μηνθεί στο δικαστήριο. Ισχυρίστηκε ότι θόλωσε και ότι έπραξε πάνω στην οργή του. Για να γίνει πιστευτός, ανέφερε μια σειρά από γεγονότα. Είπε ότι τη χτύπησε στο μπαλκόνι μέρα μεσημέρι, χωρίς να κρατάει κάποιο όπλο και ότι δεν προσπάθησε να εξαφανιστεί μετά την πράξη του. Ακόμα ισχυρίστηκε ότι η θεία του τον προσέβαλε άσχημα πριν το τέλος, λέγοντάς του να φύγει και αποκαλώντας τον αλήτη, ίδιο με τον πατέρα του. Όμως η δικαιοσύνη απέρριψε αυτόν τον ισχυρισμό. Η απόφαση για το έγκλημα είχε ληφθεί πολύ νωρίτερα από την υλοποίησή της. Η μελέτη και το σχέδιο που είχε κάνει αποκλείουν κάθε έννοια τυφλού θυμού ή στιγμιαίας οργής. Ακόμα και αν εξεταστεί η άλλη πλευρά, κανένα από αυτά τα στοιχεία δεν αποδεικνύει τυφλό θυμό. Το ότι τη θανάτωσε στο μπαλκόνι, χωρίς όπλο και δεν προσπάθησε να διαφύγει, δεν δικαιολογεί τη μανία του. Ακόμα και αν τα λόγια της γυναίκας ήταν αληθινά, η συμπεριφορά της δεν ήταν τέτοια που να προκαλέσει ξαφνική απώλεια ελέγχου. Δεν αποδείχτηκε ότι ο άντρας βρισκόταν σε ξαφνική υπερένταση από πάθος ή εκδίκηση λόγω προσβολής. Τίποτα δεν εμπόδιζε την ήρεμη σκέψη και τη λογική εκτίμηση της πράξης του. Παράλληλα, ο κατηγορούμενος πρόβαλε στο δικαστήριο έναν άλλον ισχυρισμό για να μειώσει την ευθύνη του. Είπε ότι είχε μειωμένο καταλογισμό για δύο λόγους. Πρώτον, λόγω βαριάς μελαγχολίας και προβλημάτων συμπεριφοράς μετά από τραύμα. Για το λόγο αυτό είχε αναπηρία. Δεύτερον, ισχυρίστηκε ότι το μυαλό του θόλωσε επειδή είχε πιει πολύ αλκοόλ παράλληλα με τα φάρμακά του, γεγονός που μείωσε πολύ την κρίση του. Λόγω αυτών των προβλημάτων, ζήτησε από το πρώτο δικαστήριο να γίνει ειδική έρευνα από γιατρούς. Το πρώτο δικαστήριο απέρριψε το αίτημα, όμως το τωρινό δικαστήριο έκανε δεχτό το αίτημα με νέα απόφαση. Έτσι διατάχθηκε ειδική έρευνα από δύο ειδικούς γιατρούς. Οι γιατροί έπρεπε να εξετάσουν την υγεία του κατηγορουμένου, τόσο για την ημέρα του εγκλήματος, όσο και για την περίοδο της έρευνας. Οι δύο ειδικοί γιατροί που διορίστηκαν για την έρευνα ανέφεραν στη γραπτή τους αναφορά το εξής. Ο άντρας παρουσιάζει προβληματική προσωπικότητα με αντικοινωνικά στοιχεία. Αυτό έγινε πιο έντονο μετά από ένα ατύχημα που είχε το 1987, το οποίο του άφησε και σημάδια βαριάς μελαγχολίας. Την ημέρα του εγκλήματος, ο κατηγορούμενος δυσκολευόταν να ελέγξει το θυμό και την άγρια συμπεριφορά του. Όμως η ικανότητά του να καταλάβει το κακό που έκανε δεν είχε χαθεί. Το αλκοόλ που ήπιε δεν τον εμπόδισε να αντιληφθεί το άδικο της πράξης του. Πιθανόν όμως το ποτό να τον έκανε ακόμα πιο νευρικό. Δεν πρόκειται για άνθρωπο με βαριά ψυχιατρικά προβλήματα. Είχε απλώς μειωμένη δύναμη να συγκρατήσει τη βία του. Η κρίση του και η ευθύνη του για το έγκλημα παρέμεναν ακέραιες. Δεν είχε μειωμένο καταλογισμό αφού καταλάβαινε απόλυτα το λάθος. Είναι αλήθεια ότι ο άντρας είχε ένα τροχαίο ατύχημα τον Νοέμβριο του 1987. Τότε είχε πάθει βαριά ζημιά στο κρανίο και στο σώμα του. Για το λόγο αυτό έπαιρνε αναπηρική σύνταξη από το κράτος. Αργότερα, το 1996, βγήκε ιατρική διάγνωση για έντονη μελαγχολία και άγχος. Γι' αυτό το λόγο έπαιρνε και συγκεκριμένα ηρεμιστικά χάπια. Ωστόσο η κατάσταση αυτή της υγείας του, η οποία είχε καταγραφεί το 1996,
δεν επιβεβαιώνεται για τα επόμενα χρόνια από κανένα άλλο ιατρικό έγγραφο. Οι ειδικοί γιατροί που έκαναν την έρευνα δεν βρήκαν τέτοια στοιχεία ούτε κατά την εξέτασή του το Φεβρουάριο του 2005, ούτε για την ημέρα που έγινε το έγκλημα. Επιπλέον, σχετικά με όσα είπε ο κατηγορούμενος για το ποτό, η έρευνα έδειξε την αλήθεια. Το μεσημέρι εκείνης της ημέρας, γύρω στις 2, ο άντρας βρισκόταν σε ένα καφενείο της περιοχής. Εκεί ήταν και 2 μάρτυρες, με τους οποίους τα έπινε. Όμως δεν αποδείχτηκε ότι όταν έφυγε από εκεί μετά από 2 ώρες ήταν μεθυσμένος. Οι μάρτυρες δεν είπαν κάτι τέτοιο. Μάλιστα ο ένας ανέφερε ότι ο κατηγορούμενος είχε απλώς κέφι και καλή διάθεση, αλλά δεν ήταν μεθυσμένος. Το ότι δεν είχε πιει τόσο πολύ ώστε να χάσει τον έλεγχο φαίνεται και από ένα άλλο γεγονός. Ο άντρας έφυγε από το καφενείο οδηγώντας το μηχανάκι του μέχρι το κτίριο της θείας του. Η απόσταση ήταν 1500 μέτρα. Οδήγησε χωρίς να πάθει κανένα ατύχημα. Δεν χτύπησε με άλλο όχημα, δεν έπεσε κάτω και δεν έπεσε πάνω σε κανέναν τοίχο. Όλη η συμπεριφορά του πριν, κατά τη διάρκεια και μετά το έγκλημα δείχνει έναν άνθρωπο που ενεργούσε με καθαρό μυαλό, χωρίς καμία θολή συνείδηση. Επιπλέον δεν αποδείχτηκε ότι ο κατηγορούμενος είχε πάρει τα ηρεμιστικά του χάπια πριν πιει το αλκοόλ, παρά τα όσα ισχυρίζεται ο ίδιος. Κανένας μάρτυρας δεν κατέθεσε κάτι τέτοιο. Παράλληλα, δεν παρουσιάστηκε κανένα ιατρικό έγγραφο ή επίσημη ιατρική οδηγία που να βεβαιώνει ότι εκείνη την περίοδο έπαιρνε ακόμα αυτά τα φάρμακα. Αλλά ακόμα και αν δεχτούμε ότι είχε πάρει τα χάπια και μετά ήπιε το ποτό, δεν αποδείχθηκε ποτέ ότι αυτός ο συνδυασμός θώρωσε το μυαλό του. Η κρίση του δεν μειώθηκε σε βαθμό που να μην καταλαβαίνει το κακό που έκανε. Οι άνθρωποι που ήταν μαζί του στο καφενείο δεν είδαν καμία περίεργη αντίδραση ή προβληματική συμπεριφορά. Είχε απλώς κέφι. Γεγονός που δεν τον εμπόδισε να οδηγήσει με ασφάλεια το μηχανάκι του για 1500 μέτρα. Έτσι, το δικαστήριο απέρριψε τον ισχυρισμό του για μειωμένη ευθύνη. Ο άντρας κρίθηκε ένοχος για δολοφονία από πρόθεση. Δεν του αναγνωρίστηκε κανένα αναπληκτικό για καλή συμπεριφορά μετά την πράξη. Δεν υπήρχαν στοιχεία που να δείχνουν ότι μετανόησε αληθινά ή ότι προσπάθησε να μειώσει το κακό που προκάλεσε. Το ότι δήλωσε απλώς ότι λυπάται δεν ήταν αρκετό. Μάλιστα, ο ίδιος παραδέχτηκε μόνο τα χτυπήματα, ενώ αρνήθηκε ότι θανάτωσε τη θεία του. Η απόφαση του εφετείου ήταν τελική και βαριά. Ο κατηγορούμενος κρίθηκε ένοχος για ένα έγκλημα που αποφάσισε και εκτέλεσε με απόλυτα ήρεμο μυαλό και παγωμένο αίμα. Το δικαστήριο απέρριψε κάθε ισχυρισμό για θολωμένο μυαλό ή ξαφνική οργή και του επέβαλε την ποινή της ισόβιας κάθριξης. Κάθε έγκλημα αφήνει μια πικρή αλήθεια. Στο κανάλι μας αναλύουμε μόνο αληθινές υποθέσεις που συγκλώνησαν την Ελλάδα και τον κόσμο και η ροή των βίντεο δεν σταματά ποτέ. Για να μην χάνετε κανένα επεισόδιο, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας. Να προσέχετε.